Δεν τους έχεις ελέγξει για προστατευτικά, για τίποτα. Δεν είσαι καλά. Έλα, τα δόντια σου πήγαμε, έλα, σήκτα τα δόντια μας. Αλλά μίσου γιατί στέχω σε κάτι. Τόμ, κάψω. Έξω, έφυγε. Δηλαδή το μωρί και πρέπει να το δείτε σκοτώσει. Τι στο κουκλά μου. Μάθε με ρε, εξάρτησα και θα χτυπήσει. Καντομάκια. Καντομάκια. Άσε ρε, ναι. Λευτέρη. Καντομάκια. Έχετε φτιάξει το παπές που αγώνεις και το κομμάτι. Ναι ρε, θα τρώμε τα φώτα. Έλα, τι το κοιτάς, δεν γίνεται καλά. Έλα, πάμε να το χαλάς. Πάτα το. Εκεί έγινε. Το μου δείξε και το κλείδι του. Εγώ του σαν το μάτι μου και τα δεξιά τα αριστερά. Να το στείλει πίσω. Έλα Κυριάκο να κάνουμε κι εμείς. Μαλάκα. Είναι ειλικρινά το αυτό. Υπάρχει περίπτωση ποτέ. Το κάνει εγώ, θα αφήσω τα ρυθμάτα του. Θα σκίσω στην Αστέραντα και θα του πω είστε καλύτερος στο μέλλον. Θα το πω. Όχι, δεν θα αφήσω τα δύο που έχω να Ξέρε. Μαλάκα. Λέει τώρα. Κάμερα. Φωτάκια, εντάξει. Λέει. Το κούτι είπε το θεϊκό ότι θα κάνει αυτό. το πάντα το λεπτάκι 540 μέτρα που το έχει κάνει κάποτε. 540 μέτρα. Δεν γίνεται. Ωραία σου λέω, άμα το κάνει, θα στήσω το ένα δίπλωμα. Τι θα κάνει μετά. Σπάσιμο. Τριπλό. Κάουλι τσάιπι. Αυτό. Που στον αέρα ανοίγεις από εδώ και χτυπάς από εκεί. Στο πες. Θα σπάσει τα δύο ξύλα. Δηλαδή αυτά δεν θα σπάσει. Δεν είναι και πάνω. Δεν μάλακα εδώ διπλό Και δεν κάνει μάλακα. Θα κάνει και το γόνατο. Τι λέτε. Μαλάκα, διπλό πάντοι δεν μπορεί να το κάνει. Κάνει το θέμα. Ακούς. Ακούς τα πισά του. Τώρα είμαστε 4.